Το κομμάτι που λείπει καθόταν μοναχό του, περιμένοντας κάποιον να έρθει και να το πάρει κάπου. Κάποιοι το τέριαζαν, αλλά δεν μπορούσαν να κυλήσουν. Άλλοι μπορούσαν να κυλήσουν, αλλά δεν το τέριαζαν. Ένας δεν είχε ιδέα τι σημαίνει τέριασμα. Και ένας άλλος δεν ήξερε τίποτα για οτιδήποτε. Ένας ήταν πολύ ευαίσθητος. Ένας άλλος το ανέβασε σε βάθρο. Τους πεινασμένους. Μερικοί το κοίταξαν από πάρα πολύ κοντά. Άλλοι κυλούσαν και το ξεπερνούσαν χωρίς να το αντιληφθούν. Προσπάθησε να γίνει πιο ελκυστικό. Άδικος σκόπος. Προσπάθησε να γίνει πιο φαντακτερό, αλλά το μόνο που κατόρθωσε ήταν να φοβήσει τους ντροπαλούς. Τελικά ήρθε και ένας που του τέριαζε απόλυτα. Ξαφνικά το κομμάτι που λείπει άρχισε να μεγαλώνει και να μεγαλώνει. Δεν ήξερε Ώσπου μια μέρα ήρθε κάποιος που φαινόταν διαφορετικός. «Τι θέλεις από μένα?» ρώτησε το κομμάτι που λείπει. «Τίποτα. Τι έχεις ανάγκη να σου δώσω?» «Τίποτα». «Ποιος είσαι?» ρώτησε το κομμάτι που λείπει. «Είμαι το μεγάλο», είπε το μεγάλο. «Νομίζω πως αυτός που περίμενα είσαι εσύ», είπε το κομμάτι που λείπει. «Μήπως είμαι το κομμάτι που σου λείπει?» «Κρίμα», είπε το κομμάτι που λείπει. «Ήλπιζα πως θα μπορούσα να κυλήσω μαζί σου». «Δεν μπορείς να κυλήσεις μαζί μου», είπε το μεγάλο. «Μόνο μου ένα κομμάτι που λείπει δεν μπορεί να κυλήσει μόνο του». «Αλήθεια, προσπάθησες ποτέ?» ρώτησε το μεγάλο. «Οι γωνίες μου είναι πολύ μυτερές», είπε το κομμάτι που λείπει. «Δεν είμαι φτιαγμένο για να κυλάω». «Οι γωνίες και τα σχήματα αλλάζουν», είπε το μεγάλο. «Τέλος πάντων, πρέπει να σε αποχαιρετήσω. Ίσως να ξανασυναντηθούμε κάποια μέρα». Και κύλησε μακριά. Το κομμάτι που λείπει έμεινε πάλι μόνο του. Για πολύ καιρό κυλούσε.